προσωπικό διάστημα, ένα βόκο. Ενώ δηλαδή να μπορούμε να τα διαχειριστούμε για κάποιο προσωπικό διάστημα το βγάλουμε έξω. Μπουλώνει το ιδιωμένο. Για μια εμπειρία. Και δεν θα μ' αγαπητούσα, δεν τρέχασε. Τραβάω. Δεύτερη φορά. Πάρτε έξω. Έξω. Πάρτε. Σκέψου παρακαλώ μια ώρα. Δεν ξέρω. Πάρτε και φύγει. Αλλά όπως δεν είναι Και τώρα τι μιλάω, σου ζητάτε.